Ευχές θέλουνε, λέει, Το άκουσες εσύ αυτό? Ο ρυθμός νεολαίας συνεχίζεται και τι θα λέγατε να δούμε και να ακούσουμε ευχές από αγαπημένους σας, πολύ αγαπημένους σας καλλιτέχνες που έτυχε να έρθουν στην Ελλάδα. Πάμε λοιπόν. I'm John Taylor. Merry Christmas. I'm Nick Rhodes. Happy Christmas. I'm Sterling Campbell. Merry Christmas. I'm Juan Cucurullo. Merry Christmas. I'm Simon Le Bon. This is Duran Duran. Kala Kristulina. Hello, I'm Danny Klein from Vaya Con Dios. I wish a very Merry Christmas to you all and a happy, happy, happy New Year. Hello Greece, Merry Christmas, Happy New Year. My name's Gary Christian. I'm Henry Priestman. We're from the group The Christians and that's who we are. Και τώρα ήρθε η ώρα για την κλήρωση 2 δώρων που έχουμε επιφυλάξει για εσάς. Είναι προσφορά των Κέντρων Επιστημονικού Αδυνατίσματος και Ομορφιάς ΣΥΚ. Να δούμε λοιπόν τι προκύπτει μέσα από αυτό που θα τραβήξει η Έλενα Αρβανίτη. Πόσα θέλουμε, Γιάννη? Ένα θέλουμε ή 2? 2. 2 θέλουμε. Για να δούμε. 37-51. 37-51. Είσαι εσύ. Για έλα πάνω. Είναι κοπέλα. Για να δούμε, είναι και παχουλή. Όχι, μωρέ, μια χαρά είναι. Λοιπόν, συγχαρητήρια. Είσαι τυχερή και μπορεί να πάρει την κάρτα της. Ναι, έχει κερδίσει η φίλη μας που δεν ξέρουμε το όνομά της. Σπυριδούλα Νικολάου. Λοιπόν, Σπυριδούλα, έχεις κερδίσει ένα 7ημερο αδυνάτισμα στα ΣΥΚ, τα οποία είναι Κέντρα Επιστημονικού Αδυνατίσματος και Ομορφιάς. Τώρα ξέρω ότι δεν θες αδυνάτισμα, αλλά ίσως η μητέρα σου, ο πατέρας σου ή κάποιος άλλος το χρειαστεί αυτό που θα σου δώσουμε. Είναι για 7 ημέρες αδυνάτισμα, με τρόπους που δεν ξέρω βέβαια, δεν ξέρω πώς γίνεται αυτή. Δεν χρειάζεται να τους μάθεις. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάντα επιτυχίες. Δεύτερος τυχερός και είναι πάλι με 37. 37-88. 37-88. Νάτι. Αυτή είναι. Εδώ, πού πας. Εδώ. Έχεις κερκίδα βλέπω από κάτω, το όνομά σου. Γιούλη. Η Γιούλη λοιπόν είναι η δεύτερη τυχερή. Και το λοιπόν, είμαι σίγουρος θέλει αδυνάτισμα. Θα την πείσεις τελικά να δυνατήσει, επειδή κέρδισε αυτό το δώρο. Λοιπόν, Γιούλη, έχεις κερδίσει και εσύ αυτό το 7ημερο αδυνάτισμα. Το ξέρω πως εάν δεν σου ταιριάζει μπορείς να το δώσεις κάπου αλλού ή στη μητέρα σου, στον πατέρα σου. Εύχομαι να μην χρειάζονται αυτό το αδυνάτισμα, αλλά είναι νομίζω κάτι το οποίο πραγματικά αξίζει. Θα το δοκιμάσω και εγώ κάποια στιγμή. Λοιπόν, ευχαριστούμε Γιούλη. Μπορείς να πάρεις αυτό με το οποίο μπορείς να πας στα ΣΥΚ για αυτό που αναφέραμε. Και χρόνια πολλά, Χρόνια πολλά. Ευχαριστούμε. Φίλες και φίλοι, κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής μας, στο ρυθμό της νεολαίας. 2 μέρες πριν τα Χριστούγεννα, τι να ευχηθούμε? Να ευχηθούμε χρόνια πολλά, αλλά και καλά. Δεν έχουν αξία αν δεν είναι και καλά. Έτσι λοιπόν. Να θυμίσουμε στους φίλους μας, αν έχουν κάποιο συγκρότημα, αν αγαπάτε φίλες και φίλοι τη μουσική, δεν έχετε παρά να στείλετε τις κασέτες σας στο μουσικό τμήμα της ΕΤ2. Σας περιμένουμε. Αν επίσης θέλετε να πάρετε μέρος ζωντανά στο ρυθμό της νεολαίας, όπως εδώ οι φίλοι μας, και δεν το έχουμε μετανιώσει, έτσι δεν είναι? Μπορείτε να προμηθευτείτε τις προσκλήσεις σας από το μουσικό τμήμα της ΕΤ2 επίσης. Σας περιμένουμε. Και μέχρι την επόμενη εβδομάδα... Αυτό είναι. Γεια χαρά.